Πάμε να δούμε λίγο τώρα, κυρίες και κύριοι, τι γίνεται με την τοπική αυτοδιοίκηση. Βλέπουμε νέους ανθρώπους γενικά σε αυτό το προεκλογικό τοπίο, όχι μόνο υποψήφιους για τις ευρωεκλογές, αλλά και στην τοπική αυτοδιοίκηση. Οι νέοι άνθρωποι θέλουν να συμμετέχουν. Είπε Σταυρούλα νωρίτερα ότι πρέπει να ξεκινάνε από νομίζω τα χαμηλά ότι έτσι πρέπει να γίνει. Παρ' όλα αυτά, τα τελευταία χρόνια δεν βλέπαμε πολλούς νέους ανθρώπους να θέλουν να μπουν στο στίβο της, γενικότερα της πολιτικής, αλλά και ειδικότερα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Γιατί υπήρχε η αντίστροφη πορεία. Φεύγανε από το κοινοβούλιο ή αυτοί που ήταν στην κεντρική πολιτική σκηνή που είχαν γίνει πολύ άσχημα τα πράγματα και κατεβαίναν στην τοπική αυτοδιοίκηση. Λοιπόν, πάντως είναι πολύ σημαντικό να συναντάς νέους ανθρώπους οι οποίοι με κάποιο τρόπο θέλουν να δώσουν τη δική τους μάχη, μόνο και μόνο ότι θα αγωνιστούν, θα δώσουν τη μάχη τους. Ασχολούνται με προβλήματα που αφορούν τον πραγματικό κόσμο, έτσι, γιατί η τοπική αυτοδιοίκηση, οι δήμοι είναι οι κανονικοί άνθρωποι που έχουν τα κανονικά προβλήματα και θέλουν λύση. Και βλέπουν επίσης και τον δήμαρχο και τον σύμβουλο, του μιλάνε και του λένε: κοίταξε να δεις, εσύ είπες αυτά πριν. Τώρα δεν τα κάνεις, τι θα γίνει. Τι κάνεις, Λοιπόν, έχουμε κοντά μας τον Παναγί Μπιτάκο, είναι υποψήφιος δήμαρχος στο Διόνυσο. Καλή σας μέρα, κύριε Μπιτάκο. Καλημέρα. Και τον Λευτέρη Παπαγιαννάκη, υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο στο Δήμο της Αθήνας, με τον δήμαρχο τον κύριο Καμίνη. Μάλιστα. Καλημέρα. Και παρουσιάσατε κιόλας εχθές, νομίζω, και την προγραμματική σας συνέντευξη. Λοιπόν, και θα μας πείτε κιόλας αναλυτικά. Για να πάμε τα βόρεια τώρα, για να φτάσουμε στο κέντρο, έτσι. Ναι, πολύ διαφορετικά τα προβλήματα εντωμεταξύ. Θα τα δούμε τώρα. Είναι τελείως διαφορετική Αθήνα τώρα από το Διόνυσο. Και θέλω να πω για το Διόνυσο ότι γενικώς αυτές τις περιοχές επάνω, που δεν είναι μόνο ο Διόνυσος που έχουμε στο μυαλό μας ότι είναι η Επαύλης κλπ. Υπάρχει και κόσμος άλλος, ο οποίος έχει σοβαρότατα προβλήματα, γιατί έχει να κάνει αυτό με την αποχέτευση, έχει να κάνει με την ίδρυυση, κύριε Μπιτάκο. Θυμάμαι ακόμα τη μεγάλη φωτιά που ξέσπασε στο Μαραθώνα στο Καλέτζι και δεν υπήρχε νερό από τους ανθρώπους εκεί, οι οποίοι απεγνωσμένα ζητούσαν βοήθεια, νερό για να σβήσουν όπου έφτανε κοντά στο σπίτι τους η μεγάλη αυτή πυρκαγιά. Είχαμε ζήσει τραγικές στιγμές. Με πάτε λίγο έτσι πίσω σε πράγματα που κανείς δεν θέλει να θυμάται. Είναι γεγονός ότι είχαμε αντιμετωπίσει πάρα πολύ μεγάλα προβλήματα. Κάναμε έκκληση τότε για υδροφόρες, για νερό. Ζητούσαμε από τους κατοίκους να ανοίξουν τα σπίτια τους, ειδικά σε περιοχές όπως είναι ο Διόνυσος, που κάποια σπίτια έχουν και πισίνες, για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε το νερό αυτό. Και είναι γεγονός ότι η εικόνα η οποία κάποιος έχει στο μυαλό του για το Διόνυσο, ότι είναι ένα προάστιο στα βόρεια με μεγάλα σπίτια, δυστυχώς αντιμετωπίζουμε και εμείς πολύ μεγάλα προβλήματα. Τώρα δεν μιλάμε, για να το πούμε και πιο συγκεκριμένα, είναι ο Διόνυσος όπως το έχουμε στο μυαλό μας, αλλά είναι όμως και άλλες περιοχές εκεί. Να τις πούμε ποιες περιοχές είναι, για να καταλάβει και ο κόσμος. 7 περιοχές. Είναι το Κρυονέρι, είναι ο Άγιος Στέφανος, είναι η Άνοιξη, ο Διόνυσος, η Δροσιά, η Σταμάτα και η Ροδόπολη. Γιατί όλα τα υπόλοιπα, αν εξαιρέσει κανένας με τη στενή έννοια το Διόνυσο, είναι περιοχές που μένει όχι απλώς κανονικός κόσμος, αλλά μένει και είναι και πρόσφυγες, μικρομεσαία τάξη που ξέραμε στη χώρα μας. Είναι 7 περιοχές με εντελώς διαφορετικά χαρακτηριστικά και οι κάτοικοι, αλλά και γενικότερα υπάρχουν κάποια προβλήματα τα οποία αφορούν όλο το Διόνυσο και κάποια προβλήματα που έχουν να κάνουν με τις κατατόπου περιοχές. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει αυτή η περιοχή, νομίζω ότι πρέπει να είναι το θέμα της αποχέτευσης και το θέμα της ίδρυυσης. Γιατί πρέπει να πούμε ότι οι περιοχές αυτές, δηλαδή οι άνθρωποι, οι πολίτες, δεν πίνουν ακόμη νερό από τη βρύση. Δεν πίνουν, το ξέρω εγώ, πολλοί στενούς μας φίλους που είναι στο Κρυονέρι και έχουν αυτό το πρόβλημα. Όπως επίσης και με το θέμα της αποχέτευσης. Βεβαίως. Υπάρχουν περιοχές όπως είναι η Σταμάτα που έχουν γεωτρήσεις και δεν ιδρεύονται από την ΕΙΔΑΠ. Οπότε εκεί γίνονται προσπάθειες να υπάρξει μια διαδικασία η οποία τελικά όλες οι περιοχές να ενταχθούν στην ΕΙΔΑΠ για να λυθεί αυτό το πρόβλημα. Και το πρόβλημα έχει να κάνει και με τα δίκτυα. Γιατί οι Δήμοι κατασκεύαζαν μόνοι τους τα δίκτυα ίδρυυσης. Υπάρχουν ακόμα αμυαντοσωλήνες που πρέπει να αλλάχθουν. Αλλά το μεγαλύτερο πρόβλημα έχει να κάνει σαφώς με την αποχέτευση. Τώρα, ακούσαμε νωρίτερα και τον κύριο Καρβούνη που μας είπε και μας το λένε και οι υποψήφιοι δήμαρχοι και οι δήμαρχοι ότι υπάρχουν πάρα πολλά κονδύλια, αυτά τα περίφημα κονδύλια που μας σώζουν σε αυτή τη φάση τουλάχιστον από το ΕΣΠΑ. Εκεί ο Διόνυσος δεν θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει τέτοια κονδύλια για να αλλάξει τις σωλήνες, για να καλυτερεύσει τα πράγματα. Να φτιάξει το δίκτυο. Όλο. Το ζήτημα της αποχέτευσης και το πρόβλημα αυτό είναι αληθή γιατί έχει ενταχθεί
μέσω του ΕΣΠΑ, υπάρχει επιχορήγηση. Το πρόβλημα το μεγάλο είναι ότι λόγω αστοχίας των προηγούμενων διοικήσεων έχει καθυστερήσει η δημοπράτηση του έργου και υπάρχει μεγάλος κίνδυνος να χαθούν πάρα πολλά χρήματα, γιατί η δημοπράτηση του έργου αφορά μέχρι και το 2015. Θα πρέπει δηλαδή να ολοκληρωθεί το έργο της αποχέτευσης μέχρι το 2015. Δεν έχει καθυστέρηση να γίνουν οι μελέτες και καθυστέρησε να δημοπρατηθεί το έργο. Το έργο για να ολοκληρωθεί θέλει τουλάχιστον 3 χρόνια. Η χρηματοδότηση είναι μέχρι το 2015, επομένως υπάρχει μεγάλος κίνδυνος να χαθούν περίπου τα μισά χρήματα. Αυτό βέβαια και εμένα το ακούω και από άλλους δήμους και αυτό με ξεπερνάει εμένα. Πώς είναι δυνατόν να ενταχθείς, πώς είναι δυνατόν να χρειάζεσαι αυτά τα χρήματα και να μην κάνεις απολύτως τίποτα μετά για να μπορέσεις να τα πάρεις και να γίνει το έργο. Που δηλαδή, είναι το βασικό έργο, έτσι, σε μια περιοχή. Εγώ θεωρώ ότι τα προβλήματα όλα έχουν να κάνουν σχετικά με τον προγραμματισμό που κάνει η εκάστοτε διοίκηση και την ιεράρχηση που θέτει στα διάφορα προβλήματα. Και γι' αυτό εμείς, σαν Νέα Πνοή για το Διόνυσο και με τη συμμετοχή και νέων ανθρώπων, θεωρούμε ότι τέτοιου είδους προβλήματα θα πρέπει και στοχευμένα να λύνονται και θα πρέπει να υπάρχει και μια εξειδίκευση σχετικά στην παρακολούθηση του έργου. Γιατί δεν έχει να κάνει μόνο το να καταφέρεις να εντάξεις κάποιο πρόγραμμα στο Δήμο σου. Έχει να κάνει κυρίως με τις διαδικασίες που ακολουθείς, στην υλοποίηση του έργου αυτού, στην παρακολούθηση και ίσως και στην τροποποίηση κάποιες φορές ανάλογα το αντικείμενο του έργου. Ποιο είναι αυτό που θέλετε να κάνετε εσείς πρώτο, αν εκλεγείτε, αυτό δηλαδή που θεωρείτε ότι έχει τη μεγαλύτερη σημασία για τους δημότες σας? Αυτό που αναφέρατε και στην αρχή εδώ της συζήτησής μας σχετικά με τη συμμετοχή. Εμείς, σαν Νέα Πνοή για το Διόνυσο, θέτουμε σαν πρωταρχικό στόχο τη συμμετοχική αυτοδιοίκηση. Εμείς θέλουμε ο κόσμος να συνειδητοποιήσει την ευθύνη που έχει, ότι η ευθύνη του κόσμου δεν σταματάει στην ψηφοφορία. Και θέλουμε τον κόσμο να είναι δίπλα μας. Οι δημότες θα πρέπει και να συμμετέχουν και να προτείνουν και κυρίως να ελέγχουν. Οι στόχοι που έχουμε θέσει εμείς λοιπόν είναι να αλλάξει η φιλοσοφία της διοίκησης του Δήμου Διονύσου με τη συμμετοχή νέων ανθρώπων, φορέων, συλλόγων που νοιάζονται και αγωνιούν για την πόλη τους και από εκεί και πέρα να γίνει μια ιεράρχηση των προβλημάτων, ώστε στοχευμένα να μπορέσουμε να λύσουμε κυρίως ζητήματα που αφορούν την καθημερινότητα. Και το δεύτερο και το ίδιο σημαντικό έχει να κάνει με την κοινωνική πολιτική που πρέπει ο Δήμος, είναι επιτακτική ανάγκη ο Δήμος να αναπτύξει. Και εκεί υπάρχουν προβλήματα, δηλαδή χρειάζονται τα κοινωνικά παντοπολία, χρειάζονται αυτά που βλέπουμε και θα τα συζητήσουμε στο Δήμο της Αθήνας, χρειάζονται και στο Διόνυσο. Υπάρχουν προβλήματα μεγάλα, υπάρχουν δημότες οι οποίοι αντιμετωπίζουν τεράστια οικονομικά προβλήματα και θα πρέπει ο Δήμος να μπορέσει να ασκήσει μια ουσιαστική κοινωνική πολιτική με τη συμμετοχή όσο το δυνατόν περισσότερων δημοτών, με ελαχιστοποίηση κάποιων κριτήριων που ίσως αφήνουν κάποιες οικογένειες έξω από αυτές τις υπηρεσίες και θα πρέπει να στοχεύσει βαθιά στο πρόβλημα και υπάρχουν δυνατότητες πολλές να αναπτύξει και τις κοινωνικές δομές και να καταφέρει μέσα από τον εθελοντισμό να βρίσκει λύσεις σε αυτά τα προβλήματα. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε και θα μπούμε μετά ειδικότερα στα πρόσωπα, γιατί ένα ζήτημα που πάντα θέτουμε εδώ είναι και αυτή η ιστορία με τα χρήματα. Είμαι μαζί σου, αλλά δεν θέλω και να δείχνομαι. Τα πρόσωπα, η επιλογή των προσώπων που έγινε στο δικό σας συνδυασμό, να το συζητήσουμε μετά. Και σε αυτά που είναι έτσι. Σας θέσαμε κάτι πριν. Εσείς με ποια ομπρέλα, να το πούμε έτσι, κομματική? Πιστέψτε με, αν είχαμε κάποια οποιαδήποτε κομματική ομπρέλα, δεν θα ήμουν αυτή τη στιγμή εδώ να συζητάμε, θα ήμουν στο σπίτι μου. Δεν έχουμε κανένα χρήσμα. Θεωρώ ότι τα κόμματα δεν έχουν να προσφέρουν τίποτα στην τοπική αυτοδιοίκηση. Μόνο προβλήματα έχουν δημιουργήσει. Η άρνηση του κόσμου. Είπατε πριν ότι είναι θετικό το ότι οι νέοι άνθρωποι μπαίνουν σε μια διαδικασία να ασχοληθούν με την τοπική αυτοδιοίκηση και είναι γεγονός. Αλλά ταυτόχρονα μια μεγάλη μερίδα δημοτών δεν θέλει όχι απλά να ασχοληθεί με τα κοινά, δεν θέλει ούτε να πάει να ψηφίσει. Ναι. Εμείς στο συνδυασμό το δικό μας, τη Νέα Πνοή για τον Διόνυσο, περίπου το 30% των υποψηφίων δεν θα πήγαιναν καν να ψηφίσουν στις εκλογές και περίπου το 80% είναι άνθρωποι που ασχολούνται για πρώτη φορά. Και άνθρωποι της παραγωγικής διαδικασίας. Λέτε εσείς ότι γίνεται και για τις τοπικές. Βεβαίως και γίνεται. Βεβαίως. Η δυσαρέσκεια του κόσμου είναι μεγάλη, γιατί θεωρούν ότι οι ίδιοι άνθρωποι, τα ίδια συμφέροντα. Και δεν έχω δει αποτέλεσμα. Και που έχω ψηφίσει, τι αποτέλεσμα έχω δει. Έχουν συνηθίσει να ζουν με αναποτελεσματικούς οπότε όχι μόνο θα τους αναγκάσετε να πάνε να ψηφίσουν λοιπόν τώρα, τους βάλετε και μέσα για συμμετοχή στα κοινά. Βεβαίως, τους δραστηριοποιούμε και το κάνουν και με πολύ αγάπη, γιατί είναι άνθρωποι που αγωνιούν για την πόλη τους και για το αύριο, για τα παιδιά τους. Λοιπόν, καλό αγώνα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό αγώνα, καλή συνέχεια.